Πάμε τώρα, για πες μας, τι ακριβώς έχει δει το ηθοποιό. Με τον τραγουδιστή και λέω. Με τον τραγουδιστή, λοιπόν, πασίγνωστος λαϊκός βάρδος, φαίνεται ότι έπιασε στην κυριολεξία κορόιδο τον μάνατζέρ του, ο οποίος μάνατζέρ του είναι και επιχειρηματίας, αλλά και συνεργάτης του εν λόγω τραγουδιστή. Μια αποκάλυψη, να πούμε, που κάνει ο Νάσος Γουμενίδης, ο καλός συνάδελφος. Έτσι ακριβώς, τον Νάσος Μπλοκ ακριβώς κάνει την συγκεκριμένη ανάρτηση. Και αποκάλυψη, αλλά, συνεχίζουμε. Αποκάλυψη. Λοιπόν, όπως φαίνεται, ο τραγουδιστής, μάλλον ο επιχειρηματίας και συνεργάτης του εν λόγω τραγουδιστή, προχώρησε σε αγωγή ζητώντας 1 εκατομμύριο ευρώ από τον τραγουδιστή και έκανε ταυτόχρονα και συντηρητική κατάσχεση των περιουσιακών του στοιχείων προκειμένου να λάβει τα χρήματά του πίσω. Και τι σημαίνει αυτό? Ναι. Ο τραγουδιστής, λοιπόν, εκτός του ότι εδώ και έναν ολόκληρο χρόνο σταδιακά άρχιζε να μην του καταβάλει το προβλεπόμενο και συμφωνημένο ποσό το από τη του συνεργασία, ναι, τους, τον έβαλε και μπροστινό σε εταιρεία δική του, με αποτέλεσμα να τον κυνηγάει τώρα, επειδή η εταιρεία του δεν τα πήγε και τόσο καλά του τραγουδιστή, να κυνηγάει το δημόσιο, το ΙΚΑ, η εφορία και λοιποί οργανισμοί για εργοδοτικές εισφορές και άλλα, να τον κυνηγάει τώρα το ελληνικό δημόσιο, τον συνεργάτη και ενάγων, προκειμένου να αποπληρώσει τις οφειλές της εταιρείας του τραγουδιστή. Όπως καταλαβαίνεις, ο άνθρωπος αυτός έχει θορυβηθεί. Φοβάται ότι ενδεχομένως θα πάει και φυλάκι για τα όσα του καταλογίζουν. Και για τον λόγο αυτό έκανε συντηρητική κατάσχεση, όπως επίσης και αγωγή, για να λάβει τα χρήματα που του οφείλονται. Καλά, δεν υπήρχε ένας λογιστής να τον συμβουλέψει σε προκειμένη περίπτωση? Τώρα εσείς σας τα κοιτάτε εδώ πέρα, μιλάμε εδώ επί της ουσίας τώρα. Αφήστε τώρα, τι γινότανε, εδώ μιλάμε τώρα. 1 εκατομμύριο ευρώ ζητάει. Του έκανε ασφαλιστικά μέτρα, δέσμευση περιουσίας. Συντηρητική κατάσχεση, ακριβώς. Συντηρητική. Και αναμένουμε να δούμε τι θα γίνει γενικότερα με τη δικαστική αυτή διαμάχη. Ποιος είναι ο τραγουδιστής? Αναμένεται να βγει στο φως δημοσιότητας. Θα τα ακούσουμε πολύ σύντομα, πιστεύω, καθώς τα δικαστήρια θα φανούν όλα. Πάμε τώρα. Βαγγέλη Καράλη, σε σένα. Mm-hmm. Ποιο θέμα θέλω να ξεκινήσουμε? Πάμε σε τηλεοπτικό. Πάμε σε τηλεοπτικό.